Είμαι η Πουτίγκα Μπανάνα και μ' αρέσει να χορεύω. Είμαι ο αλογοσκόλικας και στεναχωριέμαι. Γιατί στεναχωριέσαι? Γιατί δεν έχω πόδια. Α, δεν πειράζει. Έχασα τα πόδια μου στον πόλεμο. Τον πόλεμο? Ναι, τον πόλεμο των πειρατών. Όχι, όχι πειρατές. Τον πόλεμο των πειρατών! Αν συνεχίσεις με τους πειρατές θα φας μπούφλα. Πάλεψα γενναία, μα δεν μπορούσα να τρέξω αρκετά γρήγορα. Πήρα τα πόδια μου, υπήρχε αίμα παντού. Όχι, όχι αίμα, το αίμα είναι αηδία. Όχι, είναι πρώτο. Λοιπόν, η Πουτίγκα Μπανάνα ήρθε να μας σώσει. Με τα μαγικά πόδια που χορεύει εδώ και εκεί θα χορέψει γύρω από τον αλογοσκόλικα για να νιώσει καλύτερα. Και μετά θα πιει κι άλλο αίμα.